γάμο. Για ξύλο έρχομαι, μαλάκα, μην με στρώχεσαι, να πέσω. Ρε μαλάκα, δεν το έχεις κάνει, μαλάκα. Μαλάκα, άμα το πιάσεις στα 3 μέτρα, να σου κάσω μπουκέτο σου μάπαρ, μαλάκα. Φύγε ρε φίλε, φύγε, με ξενερώνει. Τι κάνει, ρε μαλάκα, τι με ξενερώνει. Ρε ειρωνεύεται, ξενερώνει ρε. Πώς ειρωνεύομαι ρε μαλάκα, τι να λέει. Άντε, τι κάνει αυτός ρε μαλάκα. Γιατί ρε μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα, έχει 2 μαύροι ρε. Σκάσει βιτόγκα. Πάει ρε μαλάκα, έτσι. Έλα να το κόψεις. Εντάξει, ναι, εντάξει, ναι. Ναι, εντάξει, ναι. Ειρωνικά το λέει. Ρε μαλάκα, ρε μαλάκα, θα είχα σου πιάσω μπουκετά. Είπα θα σταματήσω να σε βρίζω. Νομίζω ότι γελάς. Θα σταματήσω να σε βρίζω. Σε βρίζω κιόλας. Θα σταματήσω να σε κοροϊδεύω, εντάξει. Σε κοροϊδεύω. Καλά που λέω μου το λες. Ατάπευτο. Τώρα μαλάκα εσύ είμαστε ομάδα που είχαμε χάσει, έτσι. Εντάξει, έχουμε χάσει, δεν πειράζει. Υγεία, θα χάσουμε κάποιο. Αυτός είναι το απόγευμα και περάσαμε. Να σε κοροϊδεύω να σε βρίζω ό,τι λες εσύ. Δεν σε βρίζω, επειδή με βρίζεις και εσύ. Μας πετάς σε πίτσες και μου λες άντε πια. Ποιος? Εσύ δεν το πέταξες. Ποιος? Ποιος, ναι. Το ένα, το πέταξες κάτω. Και το άλλο εσύ όμως. Αυτό που πέταξες θα πήγε εδώ πέρα. Κάτσε λίγο. Και τα δύο είπες ρε φίλε. Και τα δύο είπες. Εντάξει, δεν πιάσω το ένα. Τι ρε μαλάκα, θα κατέβεις κάτω και το άλλο θα αφήσεις κάτω, μας το μάρξω εγώ τώρα. Για πες. Θα τα άστονα σύνο, μαλάκα. Κατουτσέντρα! Έχουμε βάλει 4 μέσα, 4 θα γαμίσω. Άκου σου λέω ρε φίλε, με ξενερώνεις, άσε με. Με ξενερώνεις. Άσε με ήσυχο, έλα. Μαλάκα στο πυράκι. Άσε με ήσυχο, μαλάκα. Άσε με ήσυχο. Άσε με ήσυχο. Δώσε μαλάκα. Δώσε μαλάκα. Για θα σε γαμίσω. Γιώργο, κράτα το! Γιώργο, κράτα το! Άσε με λίγο, μαλάκα. Άμα σου σκάσω μάπα, δεν θα κάνεις. Θα πέσω. Γιώργο, κράτα το! Έλα, ρε, θα πέσω, μαλάκα. Πάμε. Σκάσω, μαλάκα. Έλα, άσε με, ρε, μαλάκα. Κάτσε για το βιντεάκι μόνο, ρε. Για το βιντεάκι μόνο. Έλα, ρε, για το βιντεάκι, για το χαμαλέ, για το βιντεάκι, ρε, μαλάκα. Έλα, μην είναι πρόβλημα, πρόβλημα. Άσε με, ρε. Λέω το πιάκι. Για το βιντεάκι, τσέφτηκε, δεν είναι σαλίσια. Μα μην με κουμπάς! Μην με κουμπάς! Άσε με ίσως! Ρε μαλάκα, άσε με! Χαίρεσαι ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα έρχεται! Χαίρεσαι ρε μαλάκα! Κάτσε λίγο! Ρε κάτσε και καλά ξανά κάτσε μαλάκα! Ρε μαλάκα φύγε κύριε χαμοστό! Ρε μαλάκα! Άσε με του λέω! Χαίρεσαι ρε μαλάκα! Χαίρεσαι! Ρε πλάκα για πλάκα το κάνει! Σειράξει το βίρο. Αυτά έτσι. Καλά κρύε. Μ' αρέσει την κοιλιά, πάρα πολύ. Τι με πάρεις, τι με πάρεις από όλη ψεύτη. Εγώ εκμεταλλεύονται, τρώω χαρίτος, εκμεταλλεύω την κατάσταση. Το έχω πει 100 φορές, ναι, αλλά ούτε στην άλλα μου μιλάς όμως. Οχ. Πέφτει η βόμβα. Όχι ρε φίλε. Δεν είναι κανένα φύγει από τη μέση. Δεν είναι φύγει από τη μέση. Δεν είναι φύγει από τη μέση! Μη γελάς. Έλα ρε, έτσι γελάς. Τι ρωνεύω, αφού γελάς. Δεν μου στάρω να μου μιλάς εσύ, εντάξει. Οχ. Μαλάκα, αυτό είναι τρελό κέτσο. Παίρνω την πάρα ρε μαλάκα. Αυτό είναι τρελό κετσοτάκι φίλε. Εγώ ρε μαλάκα. Μαλάκα. Ποιος μαλάκα. Κολλάρι.
Siedzi,